Ναι, αρχίσανε όπως βλέπετε και εσείς, αρχίσανε και οι ειδοποιήσεις των αγροτών εδώ στη Νέα Καλύστη, όπως είναι η πλατεία των κινητοποιήσεων, εδώ και σχεδόν δεκαετίες, να μην πω παραπάνω από δυο. Και εμείς με τις ανακοινώσεις και αυτά τα προγράμματα που έχουν βγάλει η κυβέρνηση και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, πήραμε την απόφαση να κατέβουμε στον δρόμο. Ήδη κάναμε τις προσυγκεντρώσεις που λέμε. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα από τα τρακτέρ που είναι εδώ, μάλλον από το εχθές. Συγκεντρωθήκαμε και διαμαρτυρόμαστε να μην εφαρμοστεί αυτό το πλαίσιο που λένε με τα βιβλία και ξέχωρα από τα προβλήματα μια σειρά που έχουμε, να μην κρατάμε βιβλία. Βασικά αιτήματα σας. Βασικά αιτήματά μας. Ένα είναι το φορολογικό, όσον αφορά γιατί μας βάζουν για 10.000, 5 και 5 επιδοτήσεις και ξέρω εγώ και το μεικτό. Εμείς γυρεύουμε 40.000 να είναι, 40.000 και 5.000 για ένα παιδί. Από εκεί και έπειτα λέμε και το πετρέλαιο. Δεν μπορούμε με 1,5 ευρώ εμείς σήμερα να βγαίνουμε να καλλιεργήσουμε. Είμαστε καμένοι. Για το ρεύμα, το αρδευτικό, το οποίο είχαν έμει κατά 40% πάνω. Και να σας πω και κάτι. Φέτος εμείς πληρώσαμε εγώ μέχρι και 60 ευρώ το στρέμμα ρεύμα. Αρδευτικό. Ρεύμα. Ξέχωρα από τα εφόδια, τα οποία είναι πανάκριβα. Και το μόνο που ξέρουμε είναι πώς θα δώσουμε. Δεν ξέρουμε τι θα πάρουμε. Δηλαδή, ένα τσουβάλι λίβασμα ξέρουμε πόσο κάνει σήμερα. Ένα τσουβάλι σπόρος ξέρουμε πόσο κάνει σήμερα. Ένα μπουκάλι φάρμακο ξέρουμε πόσο κάνει σήμερα. Το μόνο που δεν ξέρουμε πόσο θα κάνει η ντομάτα μας, πόσο θα κάνει το μπαμπάκι μας και πόσο θα κάνει τα υπόλοιπα.